Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Ελπίζω να είστε όλοι μα όλοι καλά. Θα ήθελα να σας πω ένα μεγάλο συγγνώμη που έχω να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Ο λόγος είναι γιατί είχαμε διαβάσματα, φροντιστήρια, ποδόσφαιρο και δεν μπορούσα να τα συνδυάσω όλα αυτά μαζί και με το YouTube. Γι' αυτό σταμάτησα λίγο καιρό, αλλά τώρα που είναι και οι γιορτές που θα κλείσουν τα σχολεία, θα βρω έναν ρυθμό και θα αρχίζω να βγάζω πάλι βίντεο και από την καινούρια χρονιά. Κάντε μου όλοι ένα subscribe και ένα like και σήμερα θα ανεβεί ένα βίντεο gaming στο κανάλι μου. Πάντα όλοι να το δείτε και τα λέμε στο βίντεο. Και πάλι συγγνώμη. Bye!